Η θέση του ΚΚΕ ποια είναι στα μέτρα απολύψεων και γενικότερα στο θέμα? Ναι, λοιπόν, η θέση του ΚΚΕ και για το συγκεκριμένο σύμφωνο, το νέο σύμφωνο για τη μετανάστευση και το άσυλο, που δεν είναι κεραυνός ενεθρία, αλλά είναι συνέχεια και αν θέλετε το μία αντιδραστικότητα αυτής της εγκληματικής πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το συγκεκριμένο ζήτημα, και θα εξηγήσουμε γιατί, έχει να κάνει με το εξής. Καταρχάς, γιατί λέμε για την εγκληματική πολιτική? Γιατί πρώτα και κύρια πρέπει να θέσουμε τις αιτίες που γεννάνε τους πρόσφυγες και τους μετανάστες, γιατί δεν είναι ένα φυσικό φαινόμενο. Είναι μέσα στο DNA αυτού του εκμεταλλευτικού συστήματος, το οποίο και των θεσμών του, όπως είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, που μαζί με τις ΗΠΑ και το ΝΑΤΟ πρωτοστατούν και είναι πρωταγωνιστές στους υπεριαλιστικούς πολέμους και στις επεμβάσεις σε όλο τον κόσμο, συγκεκριμένα αυτή τη στιγμή σε δύο πολέμους, στην Ουκρανία και στη Μέση Ανατολή. Και την ίδια ώρα λοιπόν που είναι θύτες και δημιουργούν καραβάνια ξεριζωμένων, την ίδια ώρα τα κόμματα που και εδώ πέρα βρίσκονται στο τραπέζι της Νέας Δημοκρατίας, είτε του ΣΥΡΙΖΑ είτε και του ΠΑΣΟΚ αντίστοιχα, και όλων των υπόλοιπων που πίνουν νερό στο όνομα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και συμφωνούν και όλα στους πολέμους. Συγγνώμη, δεν το λέμε επικαλούνται. Αυτό. Συγγνώμη, δεν διακόπτω ποτέ, αλλά αυτό τώρα είναι. Να συνεχίσω. Βεβαίως, αλλά είναι πολύ σοβαρό. Επικαλούνται, αλλά έχετε στηρίξει, λέω, και τη εμπλοκή της Ελλάδας στην πόλεμο της Ουκρανίας. Έχετε θέσει όλες τις βάσεις. Ο ΣΥΡΙΖΑ σίγουρα όχι. Ο ΣΥΡΙΖΑ, εντάξει, ναι. Έχει ενισχύσει το κράτος δολοφόνο του Ισραήλ με τη στρατηγική συμφωνία όταν ήταν κυβέρνηση κτλ. Άρα λοιπόν είναι μέρος του προβλήματος η πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης και για το μεταναστευτικό προσφυγικό και όχι η λύση του, και φαίνεται από αυτό το έκτρωμα, το σύμφωνο, που έχει σαν στόχο καταρχάς να φτιάξει φυλακές ψυχών σε τρίτες χώρες. Γι' αυτό και γίνονται μια σειρά εμπορικές συμφωνίες στην ουσία κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης με άλλες χώρες της Μέσης Ανατολής και της Αφρικής, και γίνονται και από κυβερνήσεις μάλιστα ακροδεξιές, όπως η κυρία Μελώνη στην Ιταλία, και όχι μόνο. Και ταυτόχρονα εντείνει την καταστολή σε βάρος των ανθρώπων που η ίδια ξεριζώνει με τη Frontex, με τις απελάσεις κτλ. Και την ίδια πάλι στιγμή ανοίγει και κλείνει τη στρόφιγγα για να απορροφήσει, κοιτάζοντάς τους στα δόντια, μπορούμε να πούμε, τόσο κοινικά, όσους εργαζόμενους χρειάζεται, όσο φτηνό εργατικό δυναμικό, για να έρθουν και να αξιοποιηθούν και να ξεζουμιστούν στα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης από τους επιχειρηματικούς ομίλους. Και αυτό συμβαίνει και στην Ελλάδα. Η Σοβιετική Ένωση επέτρεπε πρόσφυγες στην είσοδο προσφύγων. Ναι, ωραία. Η Σοβιετική Ένωση. Αποφεύγουμε. Βεβαίως επέτρεπε. Βεβαίως πάρα πολλούς πρόσφυγες. Έτσι και έμπαινε. Βεβαίως δεν ξέρετε. Σε πήγαιναν στη Σιβηρία. Πάντως η κυρία Βούλτεψη, η Σοβιετική Ένωση είναι παρελθόν από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι κυρία Βούλτεψη, αλλά μην καταφεύγουμε στον αντικομουνισμό, ότι δεν σας αρέσουν αυτά που λέει το ΚΚΕ και αποκαλύπτει. Ας μην πούμε σε αυτή την αντιπαράθεση. Είναι παρελθόν όντως η Σοβιετική Ένωση. Ναι, μας τρομάζει γιατί έχει τη Σιβηρία, τα γκουλάγκ, μας τρομάζει. Τα ψυχιατρία. Πάμε να δούμε τη συνέντευξη. Εσείς να είστε με τους πολέμους και την προσφυγιά. Εμείς είμαστε με τη Σοβιετική Ένωση. Ήταν εκεί που έκανε τους περισσότερους πολέμους. Περισσότερους πολέμους και από τις ΗΠΑ έκανε η Σοβιετική Ένωση. Είναι κατανοητό το θέμα που θέσατε. Απαντήστε σε αυτό. Ας μην αφήσετε την τακτική σας. Δεν πειράζει. Τρομάζει λοιπόν. Θέλετε να σας απαριθμίσω τους πολέμους. Να απαντήσει τώρα η κυρία Κούτση και να κλείσουμε. Τους πολέμους που τσάκησε τον ναζισμό και τον φασισμό η Σοβιετική Ένωση. Άστε τον ναζισμό. Τα κάνανε σύμφωνο πριν. Δεν θα προλάβουμε να κάνουμε την εκπομπή και μια χασμοδία. Λοιπόν, αν έχετε κάτι σε 10 δευτερόλεπτα. Νομίζω και αυτό πρέπει να γίνει κριτήριο ψήφου και στάση του κόσμου στις ευρωεκλογές, το μεταναστευτικό προσφυγικό, ειδικά οι πόλεμοι, έτσι, απέναντι λοιπόν σε όλη αυτή την εγκληματική πολιτική που γεννά της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των υπόλοιπων κομμάτων, που γεννά πολέμου, στόχια, προσφυγιά, είναι η απάντηση η ψήφο στο ΚΚΕ απέναντι σε όλα αυτά. Ευχαριστούμε πολύ. Σαφές. Βεβαίως. Λοιπόν, η πολύμορφη βία κατά των γυναικών, που δυστυχώς φαίνεται ότι καταρχάς προκαλεί οργή και αγανάκτηση όλα αυτά τα αποτρόπαια εγκλήματα και περιστατικά. Λοιπόν, έχει αιτίες και δεν μπορούμε, γιατί είπατε και πριν ότι όλα καλά και έγιναν όλα καλά. Λοιπόν, δεν έγιναν όλα καλά, γιατί η αλήθεια είναι ότι όσο από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από διαχρονικά τις κυβερνήσεις, η ολόκληρη κοινωνική προστασία και στήριξη των γυναικών
ρίχνεται, αντιμετωπίζεται καταρχάς ως κόστος για το κράτος και την Ευρωπαϊκή Ένωση και ρίχνεται στην ατομική ευθύνη της γυναίκας να σπάσει τη σιωπή της, που έχουμε δει ότι ακόμα και αν έχουν σπάσει τη σιωπή της και έχουν βρει το θάρρος και την αντοχή, οι γυναίκες να καταγγείλουν, βρίσκονται και αντιμετωπίζουν έναν γολγοθά από τις πολύχρονες και μακροχρόνιες πολυδάπανες νομικές διαδικασίες μέχρι την τελεσία της καταδίκη του δράστη, ακόμα και με κίνδυνο της ζωής τους. Η Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή τη στιγμή που η πολιτική της υλοποιείται από κάθε κυβέρνηση και συμφωνούν όλα τα υπόλοιπα κόμματα, βάζει τιμοκατάλογο στην ανθρώπινη ζωή και στις επιπτώσεις της βίας κατά των γυναικών. Η τελευταία οδηγία που πέρασε ρίχνει τώρα, πρόσφατα, λοιπόν, για την κυβερνοβία σε βάρος των γυναικών, προβλέπει ποινές χάδια έως και ένα έτος για τους θύτες. Βεβαίως, η τελευταία ευρωπαϊκή οδηγία, λέω. Η Ευρώπη για μας. Ναι. Ξαναλέω. Λοιπόν, να συνεχίσω. Και επίσης, προτείνει λοιπόν η Ευρωπαϊκή Ένωση, λέω, ακόμα και ξενώνεις φιλοξενίας επιπληρωμή αρκεί να είναι οικονομικά προσιτή. Λοιπόν, είναι εγκληματικές οι ευθύνες και της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των κυβερνήσεων, γιατί από τη μία διαμορφώνουν, ενισχύουν μάλλον όλους τους παράγοντες οικονομικούς και κοινωνικούς που και αφήνουν τις γυναίκες απροστάτευτες και ανασφαλείς και γεννάνε δράστες τέρατα. Ασπίδα προστασίας είναι το οργανωμένο εργατικό λαϊκό κίνημα, εκεί που πραγματικά μπορεί να σπάσει πολύμορφη βία και κάθε γυναίκα να βρει το θάρρος και την αντοχή να παλέψει απέναντι σε όλα αυτά και για να διεκδικήσει τις σύγχρονες ανάγκες της, την εργασία της κτλ. Όλα αυτά που θα την καταστήσουν ικανή για να παλέψει μαχητικά, να αλλάξει τη ζωή της. Κυρία Κούτση. Ναι, βεβαίως. Λοιπόν, ακόμα πιο ισχυρό ΚΚΕ στις ευρωεκλογές. Γιατί για να ενισχυθεί η μόνη πραγματική αντιλαϊκή. Μάλλον για να ενισχυθεί η μόνη αντιπολίτευση μαχητική απέναντι στην πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης που βρίσκεται πίσω από κάθε βαρβαρότητα, από κάθε πρόβλημα που βιώνει ο ελληνικός λαός και λαοί της Ευρώπης. Πιο ισχυρό κουκουέ, λοιπόν, η φωνή του λαού μέσα εκεί πέρα που παίρνονται αποφάσεις στο Ευρωκοινοβούλιο, για να είναι πιο ισχυρός ο λαός την επόμενη μέρα, εκεί που ανατρέπονται οι αντιλαϊκοί νόμοι και αυτές οι αποφάσεις, στο δρόμο του αγώνα. Ευχαριστούμε πολύ.